Το ντέρμπι ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας που φέτος έχει δώσει ένα διαφορετικό χρώμα στο πρωτάθλημα, καθώς βρίσκεται ανάμεσα στους 5 πρωτοπόρους. Μια ομάδα έκπληξη, μια ομάδα που δικαιολογημένα με τις εμφανίσεις της κάθε Κυριακή είναι στο Red της βαθμολογίας μαζί με τα άλλα μεγάλα ονόματα, τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ, τον ΠΑΟΚ και τον Παναθηναϊκό. 25.000 θεατές εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας για να παρακολουθήσουν ένα παιχνίδι με μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς όλοι περιμένουν να δουν τι θα κάνει ο Παναθηναϊκός απέναντι σε αυτόν τον Απόλλωνα του Χρήστο Αρχοντίδη. Μαραγκός με τον Μπορέλη, χάσει την μπάλα Μπορέλη. Κάτσεμπαχ που θα κάνει μόνος του την προσπάθεια, πλασάρει την μπάλα ψηλά και η μπάλα είναι στα δίχτυα, είναι το γκολ για τον Απόλλωνα στο 30. Φοβερή προσπάθεια και εδώ ο Βασίλης Δανιήλ. Φοβερή προσπάθεια από τον Κάτσεμπαχ, μια προσπάθεια που σίγουρα θα ξαναδούμε και την ξαναβλέπουμε. Τραβιέται η άμυνα του Παναθηναϊκού και ο Μαυρίδης και ο Κουρμπανάς για να βγάλουν offside τον Καρασαβίδη. Έξυπνα όμως ο Κάτσεμπαχ πέρασε ανάμεσά τους και πολύ έξυπνα πέρασε την μπάλα πάνω και από τον Πολωνό τον Βάντσικ που είχε βγει. Μπορέλη που μαρκάρεται από τον Κολτσιδάκη, γυρίζει για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης θα βγάλει σέντρα για τον Σαραβάκο. Κεφαλιά του Παζαπαλίδη, κεφαλιά του Τσιφού του Σαραβάκο μέσα στην περιοχή. Γυρίζει πίσω το σουτ και το σουτ από τον Μαζέκα. Είναι ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό. Στο 70. Εδώ ο Πολωνός που Φαμπιάτος που εκτέλεσε, παίζεται λέει ο επόπτης. Φεύγει ο Άρης Καρασαβίδης, βγαίνει ο Βάντσικ, θα πλασάρει το σουτ, η μπάλα είναι στα δίχτυα. Είναι το δεύτερο γκολ ενώ διαμαρτύρονται οι παίκτες του Παναθηναϊκού, το δεύτερο γκολ του Απόλλωνα.